Καλημέρα φίλες και φίλοι ξανά, καλό μήνα, καλή εβδομάδα, υγεία να έχουμε πάνω απ' όλα, Δευτέρα 2 του Μάη και έχουμε τη χαρά να είναι σήμερα μαζί μας ο νομικός και υποψήφιος πρόεδρος για τις εκλογές του 23, ο κύριος Αχιλλέας Δημητριάδης. Καλή σας ημέρα και χρόνια πολλά. Καλή σας μέρα, χρόνια πολλά σε εσάς, στους τηλεθεατές σας και ευχαριστώ. Και χαιρόμαστε ιδιαίτερα που είστε εδώ βέβαια, γιατί νομίζω ότι και άλλες φορές τα έχουμε πει, μπορούμε να συζητήσουμε διάφορα πράγματα που είναι στην επικαιρότητα και τρέχουν. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω το εξής, αγαπητέ κύριε Δημητριάδη. Εσχάτως το ΑΚΕΛ αποφάσισε ότι το δικό σας όνομα και του κυρίου Μαυρογιάννη θα πάει στις ομάδες τις κομματικές για να δουν, για έγκριση μάλλον, και τον Ιούνιο θα έχουν αποφανθεί αν θα είστε ή όχι ο εκλεκτός. Ναι, έτσι φαίνεται. Δεν είμαι μέσα στις εξελίξεις αυτές. Αντιλαμβάνομαι αυτές οι εξελίξεις τρέχουν αυτή τη βδομάδα και μέχρι το τέλος της βδομάδας θα πάρθουν αυτές οι αποφάσεις. Διαφαίνεται ότι έτσι είναι η τροχιά, αλλά δεν είναι κάτι στο οποίο συμμετέχω. Σας έχουν ενημερώσει εσάς ότι θα γίνει αυτή? Έχουμε μιλήσει, έχουμε επαφές, έχω παρουσιάσει το πρόγραμμά μου, έχω εξηγήσει τις θέσεις μου. Είναι εκεί οι θέσεις που έχω αναφέρει και πιστεύω ότι έχουν απήχηση στον κόσμο. Μετά από τη διαδικασία της διαβούλευσης φαίνεται ότι αυτά τα πράγματα θέλει ο κόσμος και νομίζω ότι αυτά θα τα εξετάσουν και θα αποφασίσουν πως οι ίδιοι θα προχωρήσουν. Τώρα, στο ενδεχόμενο ότι δεν σας επιλέξει η κομματική βάση του ΑΚΕΛ, εσείς θα συνεχίσετε να είστε μέχρι τέλους υποψήφιος? Ναι, εγώ είχα αρχίσει αυτή την προσπάθεια στις 28 Φεβρουαρίου, έκανα την εξαγγελία μου, ετοίμασα το πρόγραμμά μου, έχω ένα σχέδιο δράσης και πιστεύω ότι ο κόσμος θέλει μια ανεξάρτητη, μια εναλλακτική επιλογή για να προσπαθήσει να δώσει μια προοπτική στο ζωφερό μέλλον το οποίο βλέπει ο καθένας. Σχάτως χάσατε και το σπουδαίο πατέρα σας. Ναι, έχετε δίκιο. Το οποίο είχα την τιμή και τη χαρά να γνωρίζω πάρα πολύ. Τι σας είπε για αυτή την υποψηφιότητα? Δυστυχώς ο Λέλος δεν ήταν καλά. Δεν ήταν καλά και είναι ένα από τα πράγματα τα οποία με λυπούν αφάνταστα. Ότι δεν ήταν σε θέση να δει, να αντιληφθεί και προπαντός να συμβουλεύσει για αυτή την προσπάθεια που γίνεται. Αλλά ξέρουμε τι ήταν ο Λέλος, ξέρουμε ήταν τι ήταν οι προσπάθειές του. Σπουδαία προσωπικότητα, όχι μόνο και ως δήμαρχος, αλλά και ως βουλευτής. Γενικότερα ήταν ένας άνθρωπος της συνένεσης. Ήταν πάντοτε, ήταν ένας άνθρωπος που έχτιζε γέφυρες, ένας άνθρωπος που έβλεπε το αποτέλεσμα και όχι τη διαδικασία, και όταν ήθελε να κάνει κάτι συνήθως το έλεγε ως αστείο και ήταν, το αστείο του ήταν το πολύ πιο σοβαρό πράγμα που έλεγε. Τώρα θα σας καμαρώνει από ψηλά. Ναι, ελπίζω να μας βλέπει. Πέστε μου κάτι, πού νομίζετε ότι θα κριθούν αυτές οι προεδρικές εκλογές? Είναι ανοιχτά κεφάλαια με πολλά. Είναι το Κυπριακό, είναι η οικονομία, είναι η διαφάνεια, η διαφθορά, η διαπλοκή. Πού πιστεύετε θα κρυφθεί? Πιστεύω ότι η οικονομία και η διαπλοκή είναι τα δύο πιο σοβαρά θέματα, ιδίως στις νεαρότερες ηλικίες. Οι πιο νεαροί ανησυχούν για τη διαφθορά, δεν βλέπουν μέλλον σε αυτή την κοινωνία, πάνε να πιάσουν μια δουλειά, δεν βρίσκουν μισθούς, προσπαθούν να κάνουν κάτι καινούριο, βρίσκουν τείχους τους οποίους δεν μπορούν να ξεπεράσουν. Και επίσης η οικονομική κατάσταση, η ακρίβεια, αυτό που βλέπουμε γύρω μας, οι αλλαγές στην οικονομία, παγκόσμια και ειδικά στην Κύπρο θα έχουν μεγάλο αντίκτυπο και πιστεύω ότι τα θέματα οικονομίας θα είναι εξίσου σημαντικά. Βέβαια το Κυπριακό είναι εκεί, οι ευκαιρίες περνούν ή μάλλον μας προσπερνούν, αν μπορώ να το πω, και πρέπει κάτι να κάνουμε για να αποφύγουμε την πορεία που έχουμε αρχίσει προς τη διχοτόμηση. Για μένα αυτό είναι το πιο τραγικό. Με βάλετε τώρα στο τρυπάκι του Κυπριακού, αυτό θέλω να κουβεντιάσουμε τώρα. Το Κυπριακό πιστεύετε ότι με όλα αυτά που συμβαίνουν στην Ουκρανία, με το ρόλο της, τον αναβαθμισμένο ρόλο της Τουρκίας, πιστεύετε ότι έχει μέλλον το Κυπριακό? Βεβαίως έχει μέλλον. Εγώ δεν δέχομαι να διχοτομήσουμε τη χώρα μας. Εγώ θέλω η χώρα μου να ενωθεί, θέλω η χώρα μου να έχει μέλλον, θέλω τα παιδιά μας να έρθουν, να ζήσουν εδώ και να μην ζουν στο εξωτερικό διότι φοβούνται τι θα γίνει. Και αυτή την προοπτική θέλω να την δώσουμε. Πιστεύω ότι δύο πράγματα έγιναν. Βεβαίως η τουρκική αδιαλλαξία είναι το πιο τραγικό και το πιο σοβαρός λόγος που δεν προχωρήσαμε, αλλά και η δική μας απραξία από το 2017, από το Grand Montana, έχουν
εμποδίσει την προσπάθεια για λύσεις. Βλέπω όμως δύο θέματα. Αν θέλετε, δύο κλειδιά για να ξαναρχίσει η διαδικασία επίλυσης. Και αυτά δεν έχουν τόσο σχέση με εμάς, αλλά με την κατάσταση στην περιοχή μας. Το πρώτο είναι το ενεργειακό, το οποίο συνδέεται απόλυτα με την Ουκρανία. Και το δεύτερο είναι η θετική ατζέντα της πορείας ένταξης της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτά τα δύο θέματα έχουν αναβαθμιστεί. Πρώτον, διότι τα θέματα ενέργειας μετά από τον πόλεμο πρέπει να επανεξεταστούν. Το θέμα του φυσικού αερίου σε όλη την Ευρώπη και η εξάρτηση από τη Ρωσία πρέπει να τύχει επανεξέτασης και αναδιαμόρφωσης. Και εδώ πιστεύω ότι υπάρχει μια ευκαιρία για το ενεργειακό, για το πώς θα περάσουν οι αγωγοί, για το τι θα γίνει. Αυτό νομίζω είναι το ένα κλειδί. Και το άλλο είναι η θετική ατζέντα της Τουρκίας. Η θετική ατζέντα της Τουρκίας έχει να κάνει με την Μακεδονιακή Ένωση, έχει να κάνει με το μεταναστευτικό, έχει να κάνει με τις προσπάθειες της Τουρκίας να έρθει πιο κοντά στην Ευρώπη και εμείς πρέπει να είμαστε παρόντες σε αυτή τη διαδικασία. Δυστυχώς με την αναξιοπιστία της διακυβέρνησης Αναστασιάδη και στην Ευρώπη και στα Ηνωμένα Έθνη, ακόμα και στην Κύπρο, έχουμε χάσει την αξιοπιστία μας. Άρα το πρώτο και πιο βασικό είναι να επανεύρουμε την αξιοπιστία μας μέσα στην Ευρώπη, ναι, να μπούμε, να είμαστε μέρος της διαδικασίας, να μας λαμβάνουν υπόψη και να ακούνε και να βάζουμε θέσεις. Τώρα, κύριε Δημητριάδη, όταν δεν καταφέραμε να πείσουμε τους Ευρωπαίους εταίρους για το δίκαιο της υπόθεσής μας, έρχεται τώρα το ουκρανικό ζήτημα και βλέπουμε πώς μέσα σε μια νύχτα παίρνουν τα αποφάσεις σε μια παρόμοια περίπτωση με τη δικιά μας και εμείς 48 χρόνια περιμένουμε, το Κυπριακό το περίμενε, χωρίς να καταδικάζεται από κανέναν η Τουρκία. Πώς μπορεί να αλλάξει αυτό το κλίμα? Εντάξει, η Ευρώπη σημαίνει κράτος δικαίου. Το κράτος δικαίου σημαίνει ανθρώπινα δικαιώματα. Οι παραβιάσεις που γίνονται και στην Κύπρο και στην Ουκρανία είναι παραβιάσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Και βεβαίως η Κύπρος δεν είναι δυνατή για να αλλάξει ολόκληρη την Ευρώπη, αλλά δεν μπορεί το κράτος δικαίου, δεν μπορούν τα ανθρώπινα δικαιώματα να αγνοούνται. Το πρόβλημα είναι, και το επαναλαμβάνω, ότι δεν μας παίρνουν σοβαρά. Μας μιλάνε για χρυσά διαβατήρια. Σχεδόν ντρέπεσαι, γίνεσαι ρεζίλη στην Ευρώπη να μιλάς για Κύπρο, διότι σου λένε πουλάς κανένα διαβατήριο. Έτσι. Και αυτά δεν είναι θεωρίες, τα βλέπουμε. Το δεύτερο, δεν μπορεί στα ψηφίσματα του Ευρωκοινοβουλίου να αναφέρεται ο πρόεδρος της Δημοκρατίας για τα Pandora Papers και να μην συμβαίνει τίποτε. Όλα αυτά τα θέματα της διαφθοράς έχουν επηρεάσει την αξιοπιστία μας ή, αν θέλετε, μας έχουν καταντήσει αναξιόπιστους. Αυτό πρέπει να το διορθώσουμε, ναι, και πρέπει να γίνουμε μέρος της λύσης και όχι να συνεχίσουμε να είμαστε μέρος του προβλήματος. Να ζητάς κυρώσεις, δεν πετυχαίνεις συνενέσεις, δεν χτίζεις γέφυρες, δεν λύνεις προβλήματα. Έχουμε ένα πρόβλημα αν ταχθούμε σωστά μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία είναι η πιο δυνατή ομπρέλα προστασίας που έχουμε. Φανταστείτε, αν δεν ήμασταν και στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα γινότανε. Θα μας είχαν καταπιεί από καιρό, νομίζω, και δεν θα μπορούσαμε καν να μιλούμε. Αλλά η πιο δυνατή ασφάλεια, αυτή η ασφάλεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτή η ομπρέλα εναντίον των δύο κρατών που προσπαθεί να θέσει η Τουρκία, για μένα είναι το πρώτιστο. Εάν το εξασφαλίσουμε αυτό, τότε μπορούμε να ελιχθούμε μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα δύο σημεία, τα οποία οι συγκυρίες τα έχουν ανεβάσει στην επιφάνεια και θα μπορούσαμε να τα διαχειριστούμε. Τώρα, επειδή το θέμα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων το ξέρετε πάρα πάρα πολύ καλά, γιατί βλέπουμε ακόμα και σε αυτή την Ευρώπη του δικαίου, όπως είναι στα χαρτιά τουλάχιστον, τα ανθρώπινα δικαιώματα να είναι à la carte? Ναι, δεν βλέπει κανένας ότι εδώ υπάρχει εισβολή κατοχής 48 χρόνια και δεν λέει κανένας στον Τούρκο, πέρα από κάτι ψηφίσματα χλιαρά, ότι πρέπει να σηκωθεί να φύγει? Ναι, βέβαια. Τα ανθρώπινα δικαιώματα είναι η δική μας δύναμη σε αυτή την υπόθεση, διότι είμαστε ο αδύναμος όσον αφορά τα θέματα πληθυσμού και τα θέματα στρατού. Τα ανθρώπινα δικαιώματα και το κράτος δικαίου είναι η σπονδυλική στήλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και τώρα πιστεύω ότι αρχίζει να παίρνει περισσότερη δύναμη αυτή η διαδικασία για την προώθηση
των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και το κράτος δικαίου. Και πιστεύω ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή την περίπτωση. Έχουμε αποφάσεις των Ευρωπαϊκών Δικαστηρίων, της Τιτίνας Λοϊζίδου για τους αγνοούμενους, την τέταρτη διακρατική. Δεν τις προχωρούμε, δεν διεκδικούμε. Δυστυχώς η θεωρία μέχρι τώρα ήταν ότι κερδίσαμε κάτι, ας μείνουμε εκεί και ας περάσουμε. Δεν είναι έτσι που παίζεται το παιχνίδι. Το παιχνίδι των ανθρωπίνων δικαιωμάτων θέλει διεκδίκηση. Συνεχή. Σε περιπτώσεις που καταδικάστηκε η Τουρκία, έτσι. Πάρα πολλές περιπτώσεις. Αρχίστε με την Τιτίνα Λοϊζίδου την πρώτη για τα θέματα των περιουσιών, για το ότι στα κατεχόμενα αποφασίστηκε νομικά ότι δεν υπάρχει ψευδοκράτος, δεν υπάρχει τίποτε εκτός από Τουρκία, για το ότι οι περιουσίες είναι δικές μας, για το ότι οι αγνοούμενοι είναι άτομα τα οποία πρέπει να είναι άτομα των οποίων οι συνθήκες εξαφάνισης πρέπει να τύχουν διερεύνησης και πολλά άλλα τέτοια. Δυστυχώς δεν πιέζουμε. Αλλά δεν είναι αλόβητη η Τουρκία. Χρειάζεται ο τρόπος. Βεβαίως χρειάζεται ο τρόπος και πάρτε τώρα την υπόθεση Καβάλα που έγινε με την... Είδα και μια ανακοίνωση που βγάλατε, ναι. Ναι, η υπόθεση Καβάλα για μένα είναι το κράτος δικαίου, διότι η Ευρώπη τώρα πιέζει για να αφήσουν ελεύθερο τον άνθρωπο που η Τουρκία έβαλε ισόβια. Αυτού του είδους οι υποθέσεις είναι οι υποθέσεις με τις οποίες πρέπει η Κύπρος να έχει την ίδια πορεία, διότι αν πιέζουν την Τουρκία για τον Καβάλα, θα πιέζουν την Τουρκία και για τη Λοϊζίδου και για τους αγνοούμενους και για την τέταρτη διακρατική. Μόνο που υπάρχουν πολλοί Καβάλα στην Τουρκία, φαντάζομαι. Υπάρχουν. Δυστυχώς. Και το πρόβλημα είναι μεγάλο, είναι τεράστιο, αλλά πάντοτε πρέπει να έχεις ένα σχέδιο δράσης, ναι. Όποιο και να είναι το μέγεθός σου. Και η απραξία, η στασιμότητα, είναι αυτό το οποίο μας οδηγεί σε χειρότερη κατάσταση από αυτή που ήμασταν προηγουμένως. Η θεωρία του ότι μένουμε έτσι και θα δούμε τι θα γίνει δεν είναι σωστή, διότι δυστυχώς το διεθνές επίπεδο δεν είναι στατικό. Δέστε τι έγινε στην Ουκρανία. Δέστε πόσο δεν μας λαμβάνουν υπόψη. Γι' αυτό πρέπει να αναχτίσουμε την αξιοπιστία μας, πρέπει να μπούμε στην Ευρώπη και να είμαστε όχι θεατές πλέον, αλλά παίχτες μέσα σε αυτό το σύστημα, διότι έχουμε για τα ενεργειακά, όπως είπα και προηγουμένως. Κάτι πρέπει να γίνει. Φτάνει τα ενεργειακά μας να κάνουμε ένα σχεδιασμό που να δουλέψει ρεαλιστικό και εντός χρόνων, διότι και τώρα είχαμε ενεργειακό σχεδιασμό και είμαστε 6 χρόνια χωρίς φυσικό αέριο, έτσι. Μα δεν είχαμε σχεδιασμό. Λέγανε ότι υπήρχε σχεδιασμό. Ναι, ακριβώς. Αυτό είναι, κύριε Δημητρόπουλε, το θέμα. Νομίζω το πρώτο πρέπει να διαβάσεις, να καταλάβεις τι γίνεται. Έτσι, το δεύτερο πρέπει να το εφαρμόσεις, να το σχεδιάσεις και μετά να εφαρμόσεις αυτό το σχέδιο. Χωρίς σχέδιο, βάρκα στο γυαλό και βεβαίως θα πέσουμε στα βράχια της διχοτόμησης, διότι κατά εκεί πάμε. Πέστε μου κάτι, πότε περιμένετε να έχουμε εξελίξει στο Κυπριακό? Νομίζω ότι οι εκλογές στην Τουρκία είναι καθοριστικής σημασίας. Είναι Απρίλιο-Μάιο, αν δεν κάνω λάθος, του 23. Μέχρι τότε νομίζω ότι τα πράγματα θα προχωρήσουν όσον αφορά το ενεργειακό, όσον αφορά την Ουκρανία, όσον αφορά το τι γίνεται με την εισβολή εκεί και πώς θα διαχειριστούν τα θέματα της Ρωσίας. Νομίζω αυτό είναι το μείζον θέμα. Εάν καταφέρουμε σε αυτή την περίοδο εμείς να τοποθετηθούμε σωστά και να αναχτίσουμε την αξιοπιστία μας έτσι ώστε να μας λαμβάνουν υπόψη στα θέματα τα ενεργειακά τα οποία θα δημιουργηθούν και για να μιλούμε συγκεκριμένα το ενδεχόμενο να υπάρχει αγωγός, το από πού θα πάρουμε φυσικό αέριο, το πώς θα τύχει διαχείρισης. Αυτά τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά και πρέπει από τώρα να αρχίσουμε. Δεν νομίζω ότι θα γίνει κάτι πριν από τις εκλογές στην Τουρκία και πριν από τις εκλογές στην Κύπρο, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να συνεχίσει η δική μας απραξία. Πρέπει να δουλέψουμε για να ξανακερδίσουμε την αξιοπιστία μας. Αγωγό μέσω Τουρκίας πριν τη λύση του Κυπριακού? Δεν νομίζω ότι αυτό είναι εφικτό. Νομίζω ότι οι θέσεις που έχουν εκφραστεί δεν έχουν τέτοιο ενδεχόμενο, αλλά το ενεργειακό πρέπει να είναι ένα από τα δύο κλειδιά που θα μας ξεκλειδώσει το Κυπριακό. Εάν παίξουμε τα χαρτιά μας σωστά, εάν διαπραγματευτούμε σωστά με την Τουρκία, με την προσπάθεια της Τουρκίας να έρθει πιο κοντά στην Ευρώπη, αυτό που λέμε θετική ατζέντα για την Τουρκία, νομίζω μια σωστή τοποθέτηση θα μας δώσει την ευκαιρία να διαπραγματευτούμε για αυτά τα δύο κοσμογονικά γεγονότα τα οποία γίνονται, για να έχουμε πιθανότητες. Διότι μην ξεχνάτε, αν υπάρξει μια λύση, δεν πάει κάποιος και την υπογράφει. Η λύση
θα έρθει στην Κύπρο, θα τη συζητήσουμε και θα γίνουν δημοψηφίσματα. Το θέμα είναι να είμαστε σε θέση να αντιμετωπίσουμε αυτά τα πράγματα και να μην είμαστε απλοί θεατές. Πέστε μου κάτι τελευταίο. Σας ανησυχεί, σας προβληματίζει το ενδεχόμενο ότι μπορεί να υπάρξει μέσα από πιέσεις της Τουρκίας και γενικότερα άλλων φορέων μια διαφοροποίηση στο πλαίσιο επίλυσης του Κυπριακού, δηλαδή να μπει στο τραπέζι, να μπει στο τραπέζι τα δύο κράτη? Τα δύο κράτη εγώ δεν βλέπω πιθανότητα να μπουν στο τραπέζι, διότι η ευρωπαϊκή ομπρέλα προστασίας κάτω από την οποία κινούμεθα δεν το επιτρέπει. Όχι για μας, για την υπόλοιπη Ευρώπη. Δεν τη συμφέρει κιόλας. Ακριβώς, δεν συμφέρει σε κανένα. Θα ανοίξει μέτωπα. Ακριβώς, πολύ σωστά το είπατε. Διότι αν γίνει αυτό στην Κύπρο, φανταστείτε άλλες χώρες τι θα κάνουν. Οπότε μετά τρεχαγύρευε. Είναι γι' αυτό που πρέπει να κάνει συμμαχίες, είναι γι' αυτό που πρέπει να έχεις γέφυρες επικοινωνίας μέσα στην Ευρώπη, για να μπορέσεις να χρησιμοποιήσεις το ευρωπαϊκό πλεονέκτημα προς δικό σου όφελος, ούτως ώστε να προχωρήσεις. Και γι' αυτό το παρουσιάζω με τα δύο αυτά κλειδιά. Θα έχουμε ευκαιρία να τα ξαναπούμε, κύριε Δημητριάδη. Ναι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ ωραία κουβέντα. Πάρα πολύ ωραία. Καλή συνέχεια να έχετε. Ευχαριστώ. Λοιπόν,